φίλος μου αυτός, φτιαγμένος από λέξεις, γράμματα πολλά, κεφαλαία και μικρά. Δίπλα του γυναίκα που μακέλου κλωνομοιάζει, γυναίκα αληθινή με σάρκα και οστά. Σφιχτά αγκαλιασμένοι στο δρόμο περπατάνε, για να βρεθούν ξανά στο πανηγύρι της χαράς. Να παίξουν στα παιχνίδια, να ανέβουν στο τρενάκι, να φάνε παγωτό και μάλι της γριάς. Και μάλι της γριάς. Και εκεί που όλα τόσο όμορφα φαντάζουν, φτάνουν στο πάγκο με τη σκοποβόλη. Το όλο σκηνικό παράξενα αλλάζει, ο πάγκος είναι ξύλινος μα κόβει σαν γυαλί. Βρες τον εαυτό σου, λέει μια πινακίδα, πίσω από τον πάγκο χασάπης με μπαλτά. Καρφί σκουριασμένο στεριώνει μια σανίδα, κανόνες γραμμένοι με κόκκινη μπόγια. Με κόκκινη μπόγια. Κάθε βολή εδώ το στόχο πάντα βρίσκει, για κάθε επιτυχία άλλη μία δωρεάν. Η πρώτη δεν χρεώνεται, μα για να ξεκινήσεις πρέπει πρώτα να το θες αληθινά. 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 Ο φίλος τους κανόνες προσέχτικα διαβάζει, του λέει η γυναίκα να το εκμεταλλευτεί. Μα κάτι τρομερό τον κάνει να διστάζει, τέτοιο στόχο δεν έχει ξαναδεί. Να πυροβολήσει πρέπει τον εαυτό του, στόχος ο καθρέφτης βλέπει το πρόσωπό του. Φτιαγμένος από γράμματα πραγματικός δεν νιώθει, πώς να διακρίνει απέναντι θολό το είδωλό του. Πώς να διακρίνει απέναντι το ψεύτικο εγώ του. Εκείνη του θυμώνει, του λέει αν δεν ρίξει, αμέσως θα χωρίσουν, θα φύγει μακριά. Ο φίλος το αρνείται και η κοπέλα φεύγει, με το χασάπι που ήξερα από σάρκα και οστά. Από σάρκα και οστά. Ο φίλος μόνος μένει, χωρίς μιλιά να βγάλει, κι όταν στο πλήθος χάνονται και δεν τους βλέπει πια. Διαλύεται και γράμματα με μια σκάτω σκορπίζουν, καθένας που περνάει με μίσος τα πατά. Κι όμως θα μπορούσε να είχε πυροβολήσει, κι όμως θα μπορούσε να είχε πυροβολήσει, κι όμως θα μπορούσε, κι όμως θα μπορούσε, κι όμως, κι όμως.